Κάποιες ζωές μοιάζουν σαν να γεννιούνται ήδη με ένα σκοπό, σαν να κουβαλούν από την αρχή έναν εσωτερικό χάρτη που οδηγεί στην τέχνη και στη μνήμη μιας βαθύτερης αλήθειας. Ο Γιάννης Μαραγδής ανήκει σε εκείνους τους δημιουργούς που σήκωσαν το βάρος του οράματος με σεμνότητα και που μέσα από τις ταινίες τους έδωσαν μορφή σε πρόσωπα και εποχές, σε πνευματικές κορυφές και σε μεγάλες σκιές της ιστορίας. Γεννήθηκε στο Ηράκλειο της Κρήτης το 1946, σε ένα περιβάλλον όπου η καθαρότητα της κρητικής ατμόσφαιρας, η παράδοση και οι ιστορίες του τόπου διαμόρφωσαν μέσα του μια αίσθηση βαθιάς ευθύνης απέναντι στην τέχνη. Οι σπουδές του στην Ελλάδα και στο Παρίσι του έδωσαν τη γνώση, αλλά η ψυχή του είχε ήδη χαράξει το δικό της μονοπάτι, να αφηγείται τον άνθρωπο μέσα από την ελληνική μνήμη. Ο πατέρας του διατηρούσε εμπορογραφείο και στα δύσκολα χρόνια του εμφυλίου στάθηκε πραγματικό στήριγμα για τους φτωχούς μαθητές της περιοχής. Παιδιά που δεν είχαν ρούχα για να πάνε σχολείο έβρισκαν κοντά του ένα χέρι βοηθείας, αφού τους έραβε τα ρούχα που τους έλειπαν. Η πρώτη του επαφή με τον κινηματογράφο υπήρξε καθοριστική. Μια ασπρόμαυρη ταινία που προβαλόταν σε ένα τρεμάμενο πανί κάτω από τον κρητικό ουρανό ήταν αρκετή για να ανοίξει μέσα του ένα νέο κόσμο. Εκείνη η στιγμή χάραξε την πορεία του. Ο κινηματογράφος έγινε για εκείνον ο δρόμος που θα ακολουθούσε. Ο τρόπος για να μεταδώσει την προσφορά και την αλήθεια που είχε μάθει από το σπίτι του. Ο άνθρωπος που σφράγισε για πάντα τη ζωή του ήταν η σύζυγός του Ελένη. Τη γνώρισε όταν εκείνος ήταν 17 και εκείνη 15 ετών, σε μια στιγμή που έμοιαζε τυχαία, όμως καθόρισε ολόκληρη τη μοίρα τους. Από εκείνη την πρώτη ματιά γεννήθηκε ένας έρωτας βαθύς και ολοκληρωτικός, ένας δεσμός που δεν γνώρισε φθορά όσο και αν περνούσαν τα χρόνια. Μεγάλωσαν μαζί, στάθηκαν ο ένας δίπλα στον άλλον σε όλες τις πτυχές της ζωής και η σχέση τους παρέμεινε πάντα το ίδιο δυνατή, γεμάτη πίστη, τρυφερότητα και αφοσίωση. Η κινηματογραφική του πορεία ξεκίνησε το 1972 με την ταινία 2-3 πράγματα, η οποία βραβεύτηκε στην Ελλάδα και διακρίθηκε στο φεστιβάλ του Μόντρεαλ. Ακολούθησε το 1975 το Κελί 0, μια τολμηρή πολιτική καταγραφή της περίοδου της Χούντας που καθιέρωσε το δημιουργικό του στίγμα. Στη συνέχεια παρουσίασε έργα με έντονο πνευματικό και ιστορικό βάθος, όπως το «Καληνύχτα κύριε Αλέξανδρε» το 1981, ένα κινηματογραφικό δοκίμιο για τη ζωή και το πνευματικό αποτύπωμα του Αλέξανδρου Παπαδιαμάντη, το τραγούδι της επιστροφής το 1983 που έδωσε φωνή σε μια ολόκληρη γενιά που έζησε την εξορία και τον εμβληματικό Καβάφη το 1996, ο οποίος γνώρισε διεθνή αναγνώριση και μακρόχρονη προβολή στο Παρίσι. Με τις υπερπαραγωγές El Greco το 2007 και τον Θεό αγαπάει το Χαβιάρι το 2012, μετέφερε στον κινηματογράφο μεγάλες μορφές του ελληνισμού, ενώ η ταινία Καζαντζάκης το 2017 αποτέλεσε μια προσωπική κινηματογραφική κατάθεση με θερμή υποδοχή στην Ελλάδα και το εξωτερικό. Παράλληλα, υπηρέτησε τον πολιτισμό ως πρόεδρος του Φεστιβάλ Κινηματογράφου Θεσσαλονίκης, ως ακαδημαϊκός δάσκαλος καθώς και ως δημιουργός σημαντικών ντοκιμαντέρ και βιβλίων. Το 2014 προτάθηκε εκτός πολιτικής σκηνής ως προσωπικότητα κατάλληλη για το αξίωμα του Προέδρου της Ελληνικής Δημοκρατίας. Ένα χρόνο αργότερα δώρισε 14 αναδημιουργημένα έργα του Δομήνικου Θεοτοκόπουλου στην Ορθόδοξη Ακαδημία Κρήτης, ενώ το 2025 έγινε τακτικό μέλος της Ευρωπαϊκής Ακαδημίας Επιστημών και Τεχνών, όντας ο πρώτος Έλληνας σκηνοθέτης που τιμάται με αυτή τη διάκριση. Συγκαταλέγεται στους πλέον πολυβραβευμένους Έλληνες δημιουργούς, με διεθνείς τιμές και αναγνώριση για τη συνολική προσφορά του στην τέχνη και τον πολιτισμό. Τον Ιούλιο του 2022 η ζωή του άλλαξε με τρόπο βαθύ και οριστικό. Ο χαμός της λατρεμένης του συζύγου άφησε μέσα του ένα μεγάλο κενό, ένα ράγισμα που άγγιξε όλη του την ύπαρξη. Η απουσία της τον καταράκωσε, άγγιξε την ψυχή του σε σημείο που κάθε μέρα γινόταν μια εσωτερική δοκιμασία, μια προσπάθεια να αναπνεύσει μέσα σε ένα τοπίο σιωπής. Κι όμως, μέσα από αυτή τη σιωπή αναδύθηκε μια δύναμη σχεδόν αθόρυβη, μια δύναμη που γεννήθηκε από την αγάπη που μοιράστηκαν από την πρώτη στιγμή. Καρπός του μεγάλου έρωτά τους είναι ο μονάκριβος γιος τους Αλέξανδρος, ο οποίος ακολουθεί με επιτυχία τον δρόμο της φωτογραφίας με ευαισθησία και καθαρή ματιά. Σήμερα στέκεται δημιουργικά στο πλευρό του πατέρα του, συνεργαζόμενος μαζί του στις κινηματογραφικές παραγωγές.
ο Γιάννης Μαραγδής έδωσε μια μακρά και ουσιαστική μάχη για να υλοποιήσει την πιο πνευματική του ταινία «Τον Καποδίστρια», έργο αφιερωμένο στον πρώτο κυβερνήτη της Ελλάδας ως σύμβολο αυτοθυσίας, ηθικού ύψους και απόλυτης αφοσίωσης στην πατρίδα. Τις τελευταίες πινελιές έβαλε η σύζυγός του, λέγοντάς του χαρακτηριστικά πως πρόκειται για την καλύτερη κοινή του ταινία. Τον Καποδίστρια κάνω. Δεν κάνω τον Ατατούρκ. Δεν είναι εχθρός του έθνους ο Καποδίστριας. Είναι η ψυχή του έθνους. Βασικά ο Καποδίστριας είναι ο εθνάρχης. Ναι. Είναι αυτός που έβαλε τις ελληνικές αξίες σε κίνηση και βεβαίως γι' αυτό δολοφονήθηκαν. Παρά την άρνηση στήριξης από το Ελληνικό Κέντρο Κινηματογράφου, ο σκηνοθέτης παρέμεινε ακλόνητος, αντλώντας δύναμη από τον κόσμο και κυρίως από τον απόδημο ελληνισμό. Οι ομογενείς της Νέας Υόρκης και ο μεγάλος Έλληνας ευπατρίδης κ. Ευάγγελος Στασινόπουλος ανέλαβαν την πρωτοβουλία οικονομικής ενίσχυσης για την υλοποίηση της ταινίας σε μια πράξη έμπρακτης εμπιστοσύνης προς το όραμά του. Η ταινία ολοκληρώθηκε το 2025 ως η μεγαλύτερη και πιο απαιτητική παραγωγή της χρονιάς. Ο δημιουργός, ύστερα από 8 χρόνια προσπαθειών, εξέφρασε τη βαθιά του συγκίνηση, έχοντας ήδη τιμηθεί με το πρώτο διεθνές βραβείο Ιωάννη Καποδίστρια από την Ακαδημία Ελληνικών Βραβείων Τέχνης για τη συνολική του προσφορά και τη σταθερή του δέσμευση στην ανάδειξη της ιστορικής μνήμης και της ελληνικής ταυτότητας μέσω της τέχνης. Κι όμως, πέρα από ταινίες, βραβεία και αναγνώριση, ο Γιάννης Μαραγδής παραμένει κάτι σπάνιο, ένας δημιουργός με αφοσίωση σχεδόν ιερή. Οι ταινίες του έγιναν καταφύγια μνήμης και γέφυρες συγκίνησης, τόποι όπου η Ελλάδα ανακαλύπτει ξανά το μεγαλείο της μέσα από τις μορφές που σφράγισαν την ιστορία της. Ένα έργο που με το χρόνο μεγαλώνει και μας μαθαίνει να κοιτάζουμε την ιστορία ως ψυχή.